Βάλε. Χέρι, χέρι. Άλλαξες μπάλα με χέρι και χέρι. Σταματάει, βλέπεις φορά και δεν φύγει. Όλες διαμαρτυρίες είστε. Ωραία, βγάλε. Καραγιάννης. Είσαι offside, πρόσεξε. Ανέβα μόνος σου. Όλα, βοηθάμε, γυρίστε. Δεν πιάνει. Βγάλε Βασίλη. Αυτό, μπράβο, πήγε, είναι δικιά σου. Βάλ' το. Άμω ρε πλάκα πάλι. Βγάλε ρε Βασίλη. Ένα κούλος να σπάσει εδώ πέρα. Ένα στο πέναλτι, ένα κούλος. Αυτοί κάνουν λάθος στο λάθος. Αφού δεν μπορούν ρε παιδιά. Πάμε. Μπράβο,